Κάτσε εδώ πέρα φωτιά, στη γάμο, στο πάρκο. Άρε μαλάκα Μίτσο. Βέβαια, ξανθέ. Και γαμό. Ξανθέ. Αυτό είναι ρε φίλε. Ρε μαλάκα φύτεσαι. Δόλο μαλάκα θα καείς ρε γκέι. Ωραία φίλε. Η περσινή ήτανε καλύτερη φίλε. Καλύτερη. Τι έριξε? Τι έριξε? Ωραία μάλλα. Ρε μαλάκες! Σας 200 ήταν. Αυτά είναι! Ναι, εγώ το είχα βίντεο. Μαλάκα βίντεο. Ναι, που έκανε βάμπ. Μαλάκα, μαλάκα και γαμώ το βάμπ. Μισάκο. Είναι βάμπ. Το μισάκο του πέρα. Ναι, ακούσατε βάμπ. Ναι, λόγω και μισάκο. Όλα τα ξύλα πάνε. Όχι όλα ρε Στην πούλα. Όχι όλα καλά λέει ρε, μετά εμείς θα τα μαζεύουμε. Ρε ράφα έτσι πλαστικό που πάνε ρε βλάκα. Σιγάρε με τεφώνω και λέω. Σιγάρε και άμα πάνε βουτιά. Τρόμαξε. Αστάθεια. Συσταριό εδώ πέρα. Για να λουτάει το πέντε. Άρχισε να πέσει τώρα, έτσι. Έλα ρε μαλάκα, ρε πιόνι τώρα, κομμάτι ρε μαλάκα. Αυτό είναι. Έτσι θέλεις, ακριβώς αυτό. Εγώ δεν το είδα ρε μαλάκα. Για πλάκα. Αμπίτα. Μαλάκα μπήκες ρε. Έλα ρε το πέτω. Ω μαλάκα τώρα ρίξε τα πτέρα. Συμβάλλω ενεργά στην μπουμπούνα. Βγάλω τη μάνα σου. Έβγαλε το μάτι τώρα. Ραφαήλο! Ρίξε την κολόνια. Ρε δεν ρίξε την κολόνια ρε μαλάκα. Εντάξει, ρε μαλάκα. Ρε αυτό εδώ γιατί έχεις. Μην με πεντείς. Θα με χτυπούσει. Άπρετα. Έτσι ρε ένα πάνω του. Έλα. Έλα. Δεν παίρνει.